Σαμπίν Ρεστάνη. Είναι 34 ετών και έχει μια εμπειρία 10 ετών πίσω του στο NBA σε διάφορες ομάδες. Είναι ο τρίτος Ιρώνος που παίζει φέτος στην Λιβόρνο. Προπονητής είναι ο Τζανκάρλο Πρίμο, 60 ετών. Ένα μεγάλο όνομα του Ιταλικού μπάσκετ. Μέχρι το 1979 ήταν προπονητής της Εθνικής Ιταλίας. Τότε παρέδωσε τη θέση του στον βοηθό του τότε και σήμερα ακόμα προπονητής της Εθνικής Ιταλίας, τον Αλεσάνδρο Γκάμπα. Ας πούμε όμως και δύο λόγια για την ελληνική ομάδα. Αυτός είναι ο μασέρ της Ιταλικής ομάδας. Ο Παναγιώτης Γιαννάκης παίζει με το νούμερο 5, είναι 26 ετών, ύψος 1,93. Ο Νίκος Γκάλης με το νούμερο 6, τα δύο μεγάλα αστέρια της ελληνικής ομάδας, 28 ετών, 1,83. Με το νούμερο 7 είναι ο George Wenzel, ένας από τους δύο Αμερικανούς, 25 ετών, 2,2. Το νούμερο 8 είναι ο Dave Binion, ο δεύτερος Αμερικανός της ομάδας, 24 ετών, 2 μέτρα. Το νούμερο 9 ο Μιχάλης Ρωμανίδης, 20 ετών, 2 μέτρα. Το νούμερο 10 ο Βασίλης Παραμανίδης, 28 ετών, 1,98. Το νούμερο 11 ο Νίκος Φιλίππου, 24 ετών, 2 μέτρα και 2 εκατοστά. Το νούμερο 13 ο Πέτρος Σταμάτης, 25 ετών, 1,95. Το νούμερο 14 ο Γιώργος Δοξάκης, 25 ετών, 1,83. Και το νούμερο 15 ο Δημήτρης Κοκολάκης, 36 ετών, 2 μέτρα και 15 εκατοστά. Ο πιο ψηλός παίκτης στην Ελλάδα και ο πιο ψηλός παίκτης του σημερινού αγώνα. Προπονητής για την ελληνική ομάδα ο Γιάννης Ιωνίδης, παλιός παίκτης του Άρη. Να, εδώ ο Ιωνίδης.